Ήρθαμε σήμερα από τον Πειραιά για να δηλώσουμε την απόλυτη στήριξή μας στη Χριστίνα, στην Αγλαία και στην Παναγιώτα. Οι εκπαιδευτικοί εδώ και περισσότερα από 5 χρόνια δίνουν ένα ηρωικό αγώνα απέναντι σε μια βιομηχανία διώξεων, απειλών και αυταρχισμού. Χιλιάδες εκπαιδευτικοί σε όλη τη χώρα διώκονται για τη συνδικαλιστική τους δράση, γιατί απεργούν, γιατί διατύπωσαν τη γνώμη τους απέναντι στις ανεκπαιδευτικές πολιτικές της κυβέρνησης. Διώκονται ακόμα γιατί μίλησαν στους μαθητές τους για τις πανανθρώπινες αξίες της ειρήνης και της ελευθερίας. Γιατί υπερασπίστηκαν τους λαούς που αγωνίζονται για γη και ελευθερία, όπως στην Παλαιστίνη. Η κυβέρνηση και οι δυτικοί της μηχανισμοί έχουν στοχοποιήσει το δικαίωμα στην απεργία, την ελευθερία του λόγου, την παιδαγωγική ελευθερία των εκπαιδευτικών. Προσπαθούν να μας τρομοκρατήσουν για να επιβάλλουν απόλυτη σιωπή. Κανείς να μην μιλά, κανείς να μην μάχεται, κανείς να μην αντεδρά. Αποτέλεσμα αυτής της βιομηχανίας διώξεων είναι και η σημερινή παρουσία των 3 συναδελφισών μπροστά στο Πειθαρχικό Συμβούλιο σήμερα. Είναι οι πρώτες πειθαρχικές διώξεις που εκδικάζονται και βάζουν στο στόχαστρο το δικαίωμα της απεργίας. Οι συναδέλφισες δεν είναι μόνες τους. Έχουν τη στήριξη ολόκληρης της εκπαιδευτικής κοινότητας. Γιατί κανείς δάσκαλος που διδάσκει στα παιδιά του την ελευθερία και την ελευθερία του λόγου, τη δημοκρατία, δεν μπορεί να ανεχθεί ότι η δημοκρατία τους έχει σαπίσει τόσο ώστε να απειλεί με διώξεις και απολύσεις απεργούς. Απεργούς που με τις στάσεις τους επέλεξαν την υπεράσπιση του δημόσιου σχολείου. Σήμερα, σε ένα γενικότερο πλαίσιο αποδόμησης της δημόσιας εκπαίδευσης, σε μια χρονιά που κατέγραψε και συνεχίζει να καταγράφει χιλιάδες κενά εκπαιδευτικών σε όλα τα σχολεία, με συμπτύξεις τμήματων, με τη διάλυση της ειδικής αγωγής, είναι απολύτως τυπικό ο διοικητικός μηχανισμός του ΙΠΕΘΑ να αναλαμβάνει τη βρώμικη δουλειά, δηλαδή να τρομοκρατήσει και να εκβιάσει σε όλα τα επίπεδα τους εκπαιδευτικούς. Απειλούν και τρομοκρατούν τους συλλόγους διδασκόντων για τα ενιαία κείμενα. Και όταν δεν το καταφέρνουν, αναλαμβάνουν δηλώσεις το ρόλο οι πειθαρχικές διώξεις. Τον περασμένο Απρίλιο ο ίδιος ο Πρωθυπουργός άνοιξε το χορό της τρομοκρατίας, απειλώντας με εξωστρακισμό από την εκπαίδευση, από το δημόσιο σχολείο, όποιον αντιδρά από θέση αρχής για την αξιολόγηση. Το νέο πειθαρχικό μπήκε σε ισχύ από την αρχή του χρόνου και ανεβάζει το επίπεδο της τρομοκρατίας. Δεν έρχεται για να βάλει τάξη στο δημόσιο. Δεν έρχεται για να αντιμετωπίσει το βαθύ κράτος, όπως λένε. Έχει στο στόχαστρο τους εκπαιδευτικούς που στηρίζουν τα σχολεία, τους γιατρούς που κρατούν όρθια τα νοσοκομεία, το δημόσιο υπάλληλο που υπερασπίζει το δημόσιο συμφέρον. 38 παράδειγμα, το ανελαίητο κυνηγητό της και η τιμωρία της Παρασκευής Τυχεροπούλου, που ξεσκέπασε το σκάνδαλο του ΠΟΚΕΠΕ. Έτσι συγκρούεται η κυβέρνηση Μητσοτάκη με το βαθύ κράτος. Αλλά για την κυβέρνηση Μητσοτάκη βαθύ κράτος δεν είναι οι μυστικές υπηρεσίες, οι υποκλοπές, οι παρακολουθήσεις του Υπουργικού Συμβουλίου και της Αντιπολίτευσης, το μπάζωμα στα τέμπη, πληρωμένοι με κρατικό χρήμα προπαγάνδα. Είναι ο δημόσιος υπάλληλος που υπερασπίζει το δημόσιο συμφέρον. Αυτοί που βαρύνονται με το έγκλημα των τεμπών, με το μπάζωμα της αλήθειας, αυτοί που έχουν τα χέρια τους βαμμένα με το αίμα 57 αθώων, μας κουνάνε το δάχτυλο της νομιμότητας. Ο νόμος και η τάξη τους μυρίζει σάπιο κρέας. Η νομιμότητά τους στάζει αίμα. Μας στέλνουν μήνυμα υποταγής. Τους απαντάμε. Δεν θα υποταχτούμε, δεν θα υποχωρήσουμε. Ενωμένοι και οργανωμένοι στα σωματεία μας εισπυρωμένοι, λέμε να δικαιωθούν τώρα οι 3 συναδέλφισες. Να σταματήσουν τώρα όλες οι διώξεις. Κανείς και καμιά μόνος του απέναντι στο διοικητικό μηχανισμό. Όχι στην αξιολόγηση, να καταργηθεί ολόκληρο το νομικό πλαίσιο για την αξιολόγηση.